Βρισκόμαστε στη Σαλόνικα Electronics 2025 και στο περίπτερο της Auta Ελλάς. Μαζί μας ο κύριος Αναστάσιος Κροκοβίδας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Πείτε μας δύο λόγια για την εταιρεία. Η εταιρεία Auta είναι ένα ισπανικό εργοστάσιο κατασκευής στερεοτηλεφώνων και θεροτηλεοράσεων. Εμείς είμαστε επίσημοι αντιπρόσωποι Ελλάδος και έχουμε έρθει στην έκθεση αυτή μετά από 2 χρόνια πάλι, όπως είχαμε έρθει και πριν 2 χρόνια, για να παρουσιάσουμε το νέο δικαλωδιακό σύστημα το οποίο κυκλοφόρησε πέρυσι το καλοκαίρι πρώτη φορά. Κάποια κοιτάκια μίας κλήσης, πάλι 2 καλωδίων για μονοκατοικίες ή γραφεία, τα οποία αποτελούν πάρα πολύ εύκολη λύση για τον εγκαταστάτη, του λύνουν τα χέρια, τοποθετούνται σε πάρα πολύ λίγο χρόνο, χωρίς παραμετροποίηση. Δεχτήκαμε πάρα πολύ έντονο ενδιαφέρον από τους εγκαταστάτες και από τους υφιστάμενους συνεργάτες Βορείου Ελλάδος για το νέο σύστημα των 2 καλωδίων, το οποίο σήμερα το παρουσιάζουμε εκτενώς. Ποια είναι η άποψή σας για τη Σαλόνικα Electronics 2025? Για άλλη μια φορά, όπως και πριν 2 χρόνια που είχαμε συμμετάσχει, υπήρχε πλήθος ενδιαφερομένων και νέων συνεργατών που δεν τους γνωρίζουμε. Μας επισκέπτηκαν και οι υφιστάμενοι συνεργάτες, όπως είπα και πριν. Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά τον κύριο Νομικό για την υπέροχη διοργάνωση και τη φιλοξενία σε αυτό το χώρο. Περιμένουμε να συμμετάσχουμε στην επόμενη έκθεση με χαρά όταν αυτή ανακοινωθεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.